Κοιλάδα των Αγιασμάτων, στη Βόρεια Χίο. Ένα τοπίο σμιλεμένο ανάμεσα σε δύο βουνά. Ακατέργαστη ομορφιά, τραχιά και αληθινή. Ένας τόπος επιβλητικός. Η ανεπιτίδευτη ομορφιά του σε καλεί να την σεβαστείς. Από την αρχαιότητα η περιοχή θεωρούνταν ιερή. Την έλεγαν αγίασμα. Έτσι βαφτίστηκε. Νερά θερμά, ιαματικά, που αναβλύζουν από τα σπλάχνα της γης. Πηγή ίασης, όχι μόνο για το σώμα, αλλά και για τη μνήμη. Στο νότιο τμήμα του νησιού, μια ανάσα από τα αγιάσματα, καλλιεργείται η μαστίχα. Ένα δάκρυ που στάζει μόνο σε αυτόν τον τόπο. Ένα προϊόν τόσο εύθραυστο όσο και αρχαίο. Ανασένει μαζί με το νησί. Πέτρα λιωμένη, μάγμα, ανεβαίνει από το μανδύα της γης. Διεισδύει στο φλοιό. Σχηματίζει υπόγειους θαλάμους. Υπέρθερμα υγρά κυκλοφορούν μέσα από ρογμές και ρήγματα. Μεταφέρουν μέταλλα. Γεωλογικές διεργασίες που ενυδατώνουν, οξυδώνουν, μεταμορφώνουν στο πέρασμα των εκατομμυρίων ετών. Αφήνουν πίσω φλέβες, μικρές αρτηρίες γεωλογικής ιστορίας. Στα τελευταία στάδια της ψήξης, το μάγμα δημιουργεί κοιτάσματα σπάνιων γεών, πολύτιμων λίθων, βιομηχανικών ορυκτών. Κατά μήκος μιας νοητής γραμμής από τα αγιάσματα έως τη Βολισσό, σε 27 σημεία εμφανίζονται φλέβες αντιμονίτη, φιλοξενείται σε ειζηματογενή πετρώματα. Η υφή του μαρτυρά υποθαλάσσια ηφαιστειακή δράση 350 εκατομμύρια χρόνια πριν. Ανατολικά αυτής της ζώνης, σε 19 ακόμη θέσεις, εμφανίζονται μεικτά θιούχα, μια άλλη μεταλλοφορία. Ο τρόπος γένεσής της ίδιος. Περιέχει μόλιβδο και ψευδάργυρο. Στο τέλος του 19ου αιώνα ξεκινούν οι πρώτες εξορίξεις από τη γαλλική εταιρεία Société Anonyme de Mines de Kéramos. Οι δραστηριότητές της σταματούν το 1902. Το 1949 η εταιρεία Μποδοσάκη επανεκκινεί τις εξορίξεις μέχρι το 1954. Ανθυγιεινές συνθήκες εργασίας, ελλειπή μέτρα προστασίας και κρατική αδιαφορία. Η πνευμονοκονίαση σαρώνει τα γύρω χωριά. 24 μεταλλεργάτες χάνουν τη ζωή τους. Πολλοί άλλοι ζουν με βαριά αναπνευστικά προβλήματα μέχρι το τέλος τους. Η εξόρυξη αντιμονίου είναι μια βαριά ρυπογόνα δραστηριότητα. Το αντιμόνιο είναι ένα τοξικό μεταλλοειδές. Οι ιδιότητές του είναι παρόμοιες με αυτές του αρσενικού. Χρησιμοποιείται σε κράματα, σε στρατιωτικό εξοπλισμό, σε μπαταρίες και επιβραδυτικά φλόγας. Η Κίνα ήταν η βασική χώρα παραγωγής. Τα τελευταία χρόνια περιορίζει σταδιακά τις εξαγωγές της. Η Ευρώπη από το 2020 αναζητά στρατηγικά κοιτάσματα στο έδαφος της. Το αντιμόνιο κατατάσσεται πλέον στα κρίσιμα μέταλλα. Πουθενά στον κόσμο δεν υπάρχει ιστορικό εξόρυξης ενός τόσο τοξικού μεταλλεύματος σε νησί. Η Χίος δεν είναι μια οποιαδήποτε γη, ένα οποιοδήποτε νησί. Είναι η γη της μαστίχας, ενός μοναδικού, πολύτιμου προϊόντος. Οι κάτοικοι ανησυχούν. Η σκόνη των εξορίξεων θα επηρεάσει ανεπανόρθωτα τα νερά, το έδαφος, τον αέρα, τις μαστιχοκαλλιέργειες, μα και τους ίδιους. Ένα μεταλλείο αφήνει πίσω του μια μόνιμη πληγή. Το έδαφος χρειάζεται χιλιάδες χρόνια για να ανασυσταθεί. Οι υδροφόροι ορίζοντες μολύνονται με βαρέα μέταλλα. Μόλιβδος, υδράργυρος, αρσενικό, χρώμιο. Το θείο σε επαφή με οξυγόνο και νερό δημιουργεί όξινη απορροή. Ο άνθρωπος εγκλωβίζει τα απόβλητα σε χωμάτινες λίμνες. Όμως βροχές, σεισμοί, τεχνικά λάθη μπορούν να οδηγήσουν σε μη αναστρέψιμη οικολογική καταστροφή. Το 95% του εξορυγμένου υλικού θα είναι απόβλητο, τοξικό σκουπίδι. Μόνο το 5% θα εξαχθεί. Οι πολίτες ενημερώνονται, μελετούν. Η καταστροφή που θα προκύψει τους είναι γνωστή. Κι όμως, παρόλα αυτά, κανένας διάλογος δεν έγινε. Καμία ενημέρωση δεν προηγήθηκε. Ένας διαγωνισμός εμφανίστηκε ξαφνικά, σε μια κοινωνία που δεν κλήθηκε να μιλήσει. Σε μια χώρα όπου ο διάλογος καταρρέει προτού καν ξεκινήσει, όπου η συνεννόηση δίνει τη θέση της στη σύγκρουση και τις κραυγές. Εμείς δεν αρνούμαστε τη συζήτηση, δεν είμαστε αυτοί που καταστρέφουν, είμαστε αυτοί που υπερασπίζονται. Όχι ενάντια στην πρόοδο, αλλά ενάντια στην αδιαφάνεια και τις αυθαιρεσίες εις βάρος του τόπου. Όχι ενάντια στην αλλαγή, αλλά ενάντια στην επιβολή. Σας καλούμε στα γιάσματα, εκεί όπου το νερό αναβλύζει θερμό από τη γη. Εκεί να γίνει η συζήτηση. Όχι σε αίθουσες συμβουλίων, όχι σε σκιές εγγράφων, αλλά κάτω από το φως της πέτρας, όπως κάποτε στην πέτρα του Ομήρου. Εκεί στο νησί όπου λέγεται πως δίδασκε στους μαθητές του.
Έτσι κι εμείς καλούμε σε έναν κύκλο λόγου ανοιχτό, με επιχειρήματα και ερωτήματα ηθικής εμβέλειας. Γιατί αυτός ο τόπος έχει φωνή και αυτή τη φορά δεν θα μιλήσει μόνη της, θα ακουστεί. Γιατί πρέπει να ακουστεί. Όπως είπε ο Καζαντζάκης, να ξέραμε τι λένε οι πέτρες. Μπορεί να φωνάζουν, να μας φωνάζουν και εμείς να μην ακούμε. Αυτή τη φορά ας τις ακούσουμε.